σας φίλοι μου, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα το βίντεο που θα κάνουμε θα είναι λίγο διαφορετικό. Σκέφτηκα να ανεβάσω διάφορα βίντεο dubs μας. Το dubs μας, για όσους δεν ξέρουν, είναι μια εφαρμογή στο κινητό που είναι λίγο πρωτότυπη, να το πω. Την έχουν πάρα πολλοί χρήστες, είναι πολύ διασκεδαστική, είτε για ένα άτομο είτε για πολλά, για φίλους, για παρέες, για να περάσουν πολύ ωραία τις στιγμές τους. Είναι λοιπόν μια εφαρμογή, για όσους δεν ξέρουν, που με διάφορα σκετσάκια, με διάφορα βίντεο από τον χώρο της πολιτικής, της τηλεόρασης, του σινεμά, του τραγουδιού, της μουσικής δηλαδή, και κάνεις βίντεο, πέφτουν τα λόγια του ήρωα από πάνω και τον μιμείσαι, ακούγονται δηλαδή τα λόγια του, δεν ακούγεσαι εσύ. Είναι πολύ διασκεδαστικό, περνάς ευχάριστα την ώρα σου. Εγώ για παράδειγμα έχω πορωθεί έναν ολόκληρο χειμώνα, έχω μαζέψει αρκετά βιντεάκια και είπα γιατί δεν τα ανεβάζεις, οπότε σκέφτηκα να το κάνω. Και στα βίντεο θα είμαι εγώ, θα είναι και η Έλενα και θα είναι και η φίλη μας η Βιβί που έχει κάνει και αυτή μαζί μας κάποια βιντεάκια. Τα βιντεάκια είναι και περσινά, δηλαδή ήδη από τον χειμώνα και εκτείνονται μέχρι τώρα. Οπότε είναι αρκετά, εντάξει, δεν είναι πάρα πολλά. Αυτό, ήθελα να σας κάνω μια εισαγωγή, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τώρα θα αρχίζουν να παίζουν τα βιντεάκια. Γεια σας. Εμπρός. Έλα. Με ποιον θα μιλήσω? Σιγά σιγά το πούλμα και... Με αυτόν! Άντε γεια! Να ρωτήσω κάτι άσχετο. Τι στο σφύριξες? Εγώ ασχολούμαι επαγγελματικά με το βόλεϊ δωματίου. Βόλεϊ δωματίου. Ναι, είναι πολύ απλό άθλημα. Εσύ μου τη σηκώνεις και εγώ σου την καρφώνω. Ας το διά. Τι είπατε? Λέω ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι λένε ότι συνδέουν... Τι είπατε? Αυτό προσπαθώ να σας πω τι είπα. είπατε? Σπάτα! Βοήθεια! Ο κατακουζινός δεν διάζει! Χριστός και Παναγία. Βοήθεια! Μου σκίζει το βρακί! Σάτυρε! Είσαι απαντώνας! Απαντώνας είσαι! Είναι καλύτερος από τη... Τι είσαι? Τι είμαι? Τι είσαι? Στο τρελάδικο έπας! Γέρακας, γιατί πας να κάνεις το γέρακα? Ζητάνε πολλούς. Αλλά δεν λέει τι ακριβώς πρέπει να κάνεις. Να κάθομαι δίπλα στην παλιά. Άντε γεια! Με ανώμαλους δεν μιλάω. Με Άκου, ρε. Είστε τρελοί, ρε. Τηλεφωνεί και μου λέει, είσαι για ένα τελευταίο μαστίγωμα. Έγινα πότης. Πίνω τον κόλλο μου για να ξεχάσω το δικό της. Je m'appelle. Great. Okay, faster. Je m'appelle. Je m'appelle. Μη πουπού. Όχι, τι μου λείπει εμένα, πέστε μου τι μου λείπει. Γιατί και κοινωνική μόρφωση έχω και να μιλήσω ξέρω και να φερθώ ξέρω. Τι θα γίνεται όμως? Άντε ρε μαλάκα τώρα, έχεις ξεφορτώσει μας. Τι έλεγα? Ναι. Σελίδα 82. 82. Εγώ διάβαζα μέχρι τη 2. Δεν περίμενα πως έλεγα. Συγγνώμη ρε Ελένη, είμαι χάπατο. Ωραία τα παπουτσάκια σου Πέγγι, πολύ ωραία. Κύλες της λύσας! Τρέξτε, αμολυθείτε στο βουνό που έχουνε σύναξη οι κόρες του κόσμου! Με τον ιστρό κερδίστε! Αλλά δεν έχουμε τούλα εδώ. Ποια πετούλα μωρέ, κι πατούλα, κι πετούλα, κι τούλα, δεν πάνε να σε κι σκατούλα. Να σου πω κάτι, τόσο μακριά που είσαι, κουράστηκα, δεν έπαιρνε ούτε αρέα. Αφαγείτε γάμα δεν τα ψηζητείτε, αφήτε γιώτα καπελάδα, μην ξιόπι, σίγματα, πίψη και ωμέγα. Ναι, αλλά γιατί τον λέτε εσπρεσίνο? Και πώς να το πούμε? Και τούλα?